Ποια είναι όμως η Λέιλα Χάλεντ? Η Λέιλα βίωσε την καταστροφή της Νάκμπα το 1948 και μαζί με την οικογένειά της πήρε το δρόμο της προσφυγιάς. Από 14 ετών οργανώθηκε στο Εθνικό Αραβικό Κίνημα. Το 1969 ήταν η όμορφη και τολμηρή αεροπειρατίνα που ανάγκασε το αεροπλάνο της TWA να προσγειωθεί στη Δαμασκό, όπου αφού απελευθέρωσε όλους τους επιβάτες, στη συνέχεια το ανατείναξε, κάνοντας γνωστό σε όλο τον κόσμο το παλαιστινιακό ζήτημα και το δίκαιο αγώνα του παλαιστινιακού λαού. Το 1970 επιχείρησε μια δεύτερη αεροπειρατεία σε αεροπλάνο των Ισραηλινών αερογραμμών αυτή τη φορά, που απέτυχε και οδήγησε τη Λέιλα στις Βρετανικές φυλακές, ενώ ακολούθησαν και άλλα χρόνια εγκλισμού και εξορίας. Σήμερα η Λέιλα ζει με την οικογένειά της στην Ιορδανία, είναι μέλος της ηγεσίας του Μετώπου για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης και εκλεγμένο μέλος της Παλαιστινιακής Βουλής. Μια ζωή αφιερωμένη ολόπλευρα στα δίκαια του Παλαιστινιακού λαού. Μια ζωή δύσκολη και όμορφη μαζί, αφού η Λέιλα δεν παραδόθηκε στις ειρήνες της απρόσμενης δημοσιότητας. Ποτέ δεν θέλησε να εξαργυρώσει τους αγώνες της με οποιαδήποτε προσωπικά ωφέλη. Η Λέιλα είναι και παραμένει γνήσιο τέκνο της μαρτυρικής γης της Παλαιστίνης και του γενναίου λαού της. Αδελφή Λέιλα, μετά από πολύχρονες προσπάθειες να σε φέρουμε κοντά μας, σε καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη συγκίνηση στην Ελλάδα, που θέλουμε να νιώθεις δεύτερη πατρίδα σου, και σου ευχόμαστε με όλη μας την καρδιά να γυρίσεις μια μέρα στην ελεύθερη και κυρίαρχη γη της Παλαιστίνης. Θα βαθύσει το μικρόφωνο λίγο πιο κάτω. Comrades, friends, sisters and brothers, I'm overwhelmed here with all this love that you are expressing now. Σύντροφοι, φίλοι, αδερφές και αδερφοί, είμαι πολύ συγκινημένη από όλα όσα έχουν συμβεί, από την υποδοχή σας εδώ. Thanks a lot for the organizers, for Erikos, Luana, Vero, who brought me here for the third time to Greece. Ευχαριστώ τους διοργανωτές που με έφεραν εδώ στην Ελλάδα for the third time. Yes, because the first time was in 1969 when I sent you, the people of Greece at the time of dictatorship and military government, from the plane that I hijacked. Γιατί δεν είναι αλήθεια ότι είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Ελλάδα. Έχω ξαναπεράσει πάνω από την Ελλάδα με το αεροπλάνο το 1969, όταν εδώ υπήρχε η στρατιωτική δικτατορία, και έστειλα τους χαιρετισμούς μου από τον ασύρματο του αεροπλάνου στον αγωνιζόμενο ελληνικό λαό. The second time was through Skype and I was very happy about it. Τη δεύτερη φορά που βρέθηκα κατά κάποιο τρόπο στην Ελλάδα ήταν μέσω μιας ομιλίας μέσω Skype και ήμουνα πολύ χαρούμενη γι' αυτό.
On behalf of my people, the Palestinians, and on behalf of my party, the Popular Front for the Liberation of Palestine, on behalf of all prisoners, on top of them, our General Secretary, Ahmed Saadat, who is still in prison. On behalf of all these, we extend warm revolutionary greetings to every one of you, because here we are here to celebrate our resistance and always our resistance. Εκ μέρους του Παλαιστινιακού λαού, εκ μέρους του Λαϊκού Μετώπου για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, εκ μέρους όλων των Παλαιστίνιων πολιτικών κρατούμενων και πάνω απ' όλα του Γενικού Γραμματέα μας, του Αχμάτ Σααντάτ, σας μεταφέρω θερμούς επαναστατικούς χαιρετισμούς στον καθένα και στην καθεμιά από εσάς, γιατί είμαστε όλοι εδώ για να γιορτάσουμε τη δική μας αντίσταση. I'm here to tell you our story. Είμαι εδώ για να σας πω την ιστορία μας. The Palestinians were faced by the Zionists since 1917. Οι Παλαιστίνοι στοχοποιήθηκαν από τους Ιωνιστές ήδη από το 1917. When they got a promise from Britain, which was the country who had mandate over Palestine, to build a state on our expense. Όταν οι Σιωνιστές πήραν την υπόσχεση από τους Βρετανούς, οι οποίοι κατήχανε τη χώρα μας, ότι μπορούν να οικοδομήσουν το δικό τους σιωνιστικό κράτος στη δική μας γη. Our people resisted since that time and until now. Ο λαός μας άρχισε να αντιστέκεται από τότε και αντιστέκεται συνεχώς από τότε μέχρι σήμερα. I'm not here to give a lesson in history. Δεν είμαι εδώ όμως για να δώσω μαθήματα ιστορίας, but to tell the facts of the conflict in our country. Αλλά για να μιλήσω για τα γεγονότα της σύραξης, της σύγκρουσης στη χώρα μας. There has been no Israel in history. Δεν έχει υπάρξει κράτος του Ισραήλ στην ιστορία. But there is Palestine always in history and in the future. Αλλά Παλαιστίνη υπήρξε στην ιστορία και θα υπάρξει και στο μέλλον. This is the fact that no one can argue about its credibility. Κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την αξιοπιστία αυτού του ισχυρισμού. Now we are facing an apartheid state called Israel. Τώρα έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα κράτος τύπου apartheid, το οποίο ονομάζεται Ισραήλ. Which we will never recognize. Εμείς ποτέ δεν θα το αναγνωρίσουμε. We cannot live with Zionism. Δεν μπορούμε να ζούμε κάτω από το ζυγό του σιωνισμού. It's a racist movement. Ο σιωνισμός είναι ένα ρατσιστικό κίνημα. It's reaction. Είναι ένα αντιδραστικό κίνημα. It's also occupants. Occupants. Και είναι επίσης μια δύναμη κατοχής. Always where there is occupation, there is resistance, always. Και πάντα, ανέκαθεν, όπου υπήρχε κατοχή, υπήρχε και αντίσταση. Through the media they want to label us as terrorists. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μας βάζουν την ταμπέλα του τρομοκράτη. But let's all think about terrorism. Occupation is the peak of terrorism. Αλλά το αποκορύφωμα της τρομοκρατίας είναι η κατοχή. Fascism is terrorism. Ο φασισμός είναι τρομοκρατία. Israel is the new version of Nazism. Και το Ισραήλ είναι η νέα εκδοχή του ναζισμού. Because it is apartheid. Γιατί ακριβώς είναι ένα κράτος που βασίζεται πάνω στο apartheid. Our people has suffered a lot. Ο λαός μας έχει υποφέρει πολύ. And you know very well, all of you in your countries, in Greece, in Puerto Rico, in Turkey, in Argentina, you know the atrocities of dictatorship and apartheid and the atrocities of being a refugee. Και όλοι εσείς οι Έλληνες
αλλά και οι άλλοι φίλοι που είναι από άλλες χώρες, από το Πουέρτο Ρίκο, από την Αργεντινή, από την Τουρκία, γνωρίζετε τι σημαίνει κατοχή και γνωρίζετε το δράμα της προσφυγιάς. I'm here to give a message to the Greek people also. Είμαι εδώ επίσης για να μεταφέρω ένα μήνυμα προς τον ελληνικό λαό. Through this festival and through you. Μέσα από αυτό το φεστιβάλ και μέσα από τον καθέναν από εσάς που μπορεί να γίνει φορέας αυτού του μηνύματος. We are thankful to you. Είμαστε ευγνώμονες απέναντί σας. You embraced us. Εσείς μας αγκαλιάσατε. You supported us. Μας υποστηρίξατε. And you gave us a big solidarity. Και δείξατε μεγάλη αλληλεγγύη προς εμάς. In spite of the crisis here in Greece. Παρά την κρίση που υπάρχει στην Ελλάδα. People of Greece embraced the new wave of refugees. Ο ελληνικός λαός αγκάλιασε τα νέα κύματα των προσφύγων. On the contrary, the official level did not. Πράγμα που δεν βρήκε καμία αντανάκλαση σε επίσημο επίπεδο. But I say it's okay. You can do it. Αλλά δεν έχει σημασία. Εσείς μπορείτε να το κάνετε αυτό. Because you are human. Γιατί είσαστε άνθρωποι. We the Palestinians declare that we will continue this struggle because you are also with us. Και εμείς οι Παλαιστίνοι διακηρύττουμε ότι θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας και ένας από τους λόγους που μπορούμε να τον συνεχίσουμε είναι ότι και εσείς είσαστε μαζί μας. As long as you are with us, we are not afraid. Όσο είσαστε μαζί μας δεν φοβόμαστε. We want to continue this struggle to its end. Θέλουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα μέχρι το τέλος. I want to focus on a very important point. It is the prisoners. Θέλω να μιλήσω για ένα πολύ σημαντικό σημείο που αφορά τους κρατούμενους, τους φυλακισμένους. Now in Palestine there are more than 8,000 prisoners. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 8.000 Παλαιστίνοι πολιτικοί κρατούμενοι. 700 are children. 700 από αυτούς είναι παιδιά. There are 90 women now in prison. 90 women. 90 είναι γυναίκες. They are all suffering from the tortures of the prison. Και όλοι υποφέρουν από τα βασανιστήρια της φυλακής. My comrade from Puerto Rico and from Turkey spoke about prisons. Οι σύντροφοί μου από το Πουέρτο Ρίκο, από την Τουρκία, οι συντρόφισσές μου μίλησαν για τις φυλακές. Just lately, a prisoner called Bilal Kayed, he spent 14.5 years his sentence in Israeli jail. And this man was supposed to be released on the 13th of this month, but they put him again in detention for administrative detention. Ένας πολιτικός κρατούμενος, ένας Παλαιστίνιος φυλακισμένος, ο Μπιλάτ Καγιέντ, είχε συμπληρώσει 14,5 χρόνια στη φυλακή και έπρεπε να αποφυλακιστεί στις 13 Ιουνίου, τώρα, πριν λίγες μέρες. Και με το που βγήκε από τη φυλακή τον συνέλαβαν ξανά με το σύστημα της λεγόμενης διοικητικής κράτησης, δηλαδή της φυλάκισης χωρίς δίκη. He went on hunger strike. Ξεκίνησε απεργία πείνας. And all PFLP members in prison went on hunger strike. Και σε αλληλεγγύη μαζί του όλοι οι πολιτικοί κρατούμενοι του Λαϊκού Μετώπου για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης επίσης ξεκινούν απεργία πείνας. Because Israel doesn't abide by international law. Διότι το Ισραήλ δεν σέβεται το διεθνή νόμο. It's not only with prisoners. Και αυτό δεν αφορά μονάχα τους φυλακισμένους. But also with its allies. Αφορά και τους συμμάχους του. Like the United States. Όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες. And governments of Europe. Και οι κυβερνήσεις της Ευρώπης. Who give submarines to Israel. Που δίνουν υποβρύχια στο Ισραήλ. Germany. Η Γερμανία. France, η Γαλλία. And when it comes to Greece, there is a shame. Και όταν φτάσουμε στην περίπτωση της Ελλάδας, υπάρχει μια ντροπή.
I wanted to focus on prisoners, but at the same time I want to focus on governments. Ήθελα να επικεντρώσω στο θέμα των φυλακισμένων, αλλά την ίδια στιγμή θέλω να μιλήσω και για το θέμα των κυβερνήσεων. From this platform I call upon you to support prisoners, political prisoners in every jail and especially in Israeli jails. Θέλω να σας καλέσω από αυτό το βήμα να υποστηρίξετε τους πολιτικούς κρατούμενους, να υποστηρίζετε τους πολιτικούς κρατούμενους σε κάθε φυλακή και ιδίως στις Ισραηλινές φυλακές. I'm sure that you will take action. Είμαι σίγουρη ότι θα αναλάβετε δράση. But what about governments? Αλλά για τις κυβερνήσεις, They speak about human rights. μιλούν για ανθρώπινα δικαιώματα. They speak about democracy. Μιλούν για δημοκρατία. But it's only theoretical words. Αλλά είναι μόνο λόγια του αέρα αυτά. US always speaks about human rights. Μιλάνε συνέχεια για ανθρώπινα δικαιώματα. But when human rights cross the ocean to other countries, it has new measures. Αλλά έχουν δύο μέτρα και σταθμά όταν τα ανθρώπινα δικαιώματα περνάνε τον ωκεανό, διασχίζουν τον ωκεανό. To support the occupants, to support dictators, to support all oppressors of the world. Τότε είναι που υποστηρίζουν τις δυνάμεις κατοχής, υποστηρίζουν αυτούς που καταπιέζουν τους λαούς όλου του κόσμου. Now I want to speak about Syriza. Τώρα θέλω να μιλήσω και για το ΣΥΡΙΖΑ. We were very happy and we are very glad that Syriza won the elections by the power of the people in the streets. Ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι, ήμασταν ευτυχισμένοι που ο ΣΥΡΙΖΑ κέρδισε τις εκλογές πέρυσι χάρη στις λαϊκές κινητοποιήσεις στους δρόμους. Because we consider that any victory for the movement of the people and the left, it's for us also. Γιατί εκτιμούσαμε ότι κάθε νίκη του κινήματος και της αριστεράς σε οποιαδήποτε περιοχή του κόσμου είναι νίκη και δική μας νίκη. But we were frustrated. Αλλά απογοητευτήκαμε with the policies that are taken by the government. Είμαστε απογοητευμένοι από τις πολιτικές που ακολουθεί η κυβέρνηση. The first danger that the government is going to make for Greece and its people is the link and the agreement with Israel for stealing the gas of the Palestinians. Ο πρώτος κίνδυνος της πολιτικής της κυβέρνησης εδώ στην Ελλάδα είναι ότι οι συμφωνίες που κάνει με το Ισραήλ συμβάλλουν στην ληστεία του αερίου που ανήκει στον Παλαιστινιακό λαό και βρίσκεται υπό την κατοχή του Ισραήλ σήμερα. Moreover, the military exercises with Israel and the United States. Ακόμα χειρότερα για τις κοινές στρατιωτικές ασκήσεις με το Ισραήλ και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. From here I say, beware Israel, beware USA. Και από εδώ θέλω να προειδοποιήσω, προσέξτε Ισραηλινοί, προσέξτε οι Ηνωμένες Πολιτείες. Because they initiate wars. Γιατί αυτές οι δυνάμεις είναι που ξεκινούν τους πολέμους. Those imperialists threaten the peace for peoples of the world. Και αυτοί οι υπεριαλιστές ακριβώς είναι που απειλούν την ειρήνη των λαών όλου του κόσμου. From the festival of resistance I call the government and especially the Prime Minister review your policies. Θέλω από το βήμα του Festival Resistance να καλέσω την ελληνική κυβέρνηση και ιδίως τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας να αναθεωρήσει τις πολιτικές του. Or you will lose Greece. Αλλιώς θα χάσει την ίδια την Ελλάδα. And I call upon the people and the progressive forces. Και καλώ επίσης και τον ελληνικό λαό και τις προοδευτικές δυνάμεις του. You have to stop that policy. Πρέπει να σταματήσετε αυτές τις πολιτικές. Να επιστρέψετε στους δρόμους. All the peoples of the world are with you. Όλοι οι λαοί του κόσμου είναι μαζί σας. I'm here to say the message of the Palestinians. We are grateful to all peoples of the world who supported us
and especially in Greece. Θέλω να μεταφέρω το μήνυμα του Παλαιστινιακού λαού, να μεταφέρω την ευγνωμοσύνη του για όλους τους λαούς του κόσμου που μας έχουν υποστηρίξει και ιδίως για τον ελληνικό λαό. Don't frustrate your people. Give them the hope for freedom. Give them the hope to build their country in the way that you promised them in your elections, Syriza. Ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να εκπληρώσει αυτά που είχε υποσχεθεί. Πρέπει να ξαναυπάρξει για τον ελληνικό λαό η ελπίδα μιας σωτηρίας, μιας διεξόδου. Today I met Manolis Gleis. Σήμερα συναντήθηκα το πρωί με τον Μανώλη Γλέζο. This man is the icon of freedom fighters. Αυτός ο άνθρωπος είναι το υπόδειγμα του αγωνιστή της ελευθερίας. I learned a lot from this meeting. Έμαθα πολλά από τη συνάντηση μαζί του. Not to be afraid of continuing the struggle. Έμαθα να μην φοβάσαι να συνεχίσεις τον αγώνα. I asked him to send a message. Του ζήτησα να στείλει ένα μήνυμα. For freedom of prisoners. Για την απελευθέρωση των φυλακισμένων μας. And a message to support BDS movement. Και ένα μήνυμα υποστήριξης προς το κίνημα μποϊκοτάζ των Ισραηλινών προϊόντων, ώστε να πιεστεί το Ισραήλ ενάντια στην κατοχή. I call upon you to listen and to respond positively for those messages. Σας καλώ να ακούσετε αυτά τα μηνύματα και να ανταποκριθείτε με θετικό τρόπο. From here, I send him warm revolutionary greetings. Και του στέλνω του Μανώλη Γλέζου από εδώ θερμούς επαναστατικούς χαιρετισμούς. He gave me strength. When I reach his age, I will continue. Μου έδωσε δύναμη. Όταν φτάσω την ηλικία του, θα συνεχίσω κι εγώ να αγωνίζομαι. Now, the slogan of this festival, Free People for Free Countries. I want to tell you a story that happened with me, an incident, I mean. Σε ό,τι αφορά το σύνθημα του φετινού φεστιβάλ Ελεύθεροι Λαοί σε Ελεύθερες Χώρες, θέλω να σας πω ένα περιστατικό που μου συνέβη. One day I came home and found my children, they were very young, they were quarreling, as usual, all children do that. Μια μέρα επέστρεψα στο σπίτι και τα παιδιά μου τότε ήταν πολύ μικρά, μάλλοναν μεταξύ τους όπως κάνουν συνήθως τα παιδιά σε αυτή την ηλικία. I asked, what's going on? Τα ρώτησα γιατί, τι συμβαίνει. The elder child told me I was speaking to my brother and he said I'm free and this is a shame. Ο μεγαλύτερος γιος μου είπε, μίλαγα με τον αδερφό μου και μου είπε σε κάποια στιγμή είμαι ελεύθερος και αυτό είναι ντροπή. The younger one said, why it's a shame? We are Palestinians. We are in diaspora. We should be free so we can free our country. Και ο μικρότερος γιος απάντησε γιατί πρέπει να ντρέπομαι, είμαστε Παλαιστίνοι, είμαστε στη διασπορά, είμαστε δηλαδή πρόσφυγες, πρέπει να είμαστε ελεύθεροι για να μπορούμε να απελευθερώσουμε την πατρίδα μας. But the elder one said, we can't be free unless we free our country. Αλλά ο μεγαλύτερος του ανταπάτησε, δεν μπορούμε να είμαστε ελεύθεροι μέχρι τη στιγμή που θα ελευθερώσουμε την πατρίδα μας. So I was in front of a dialectical question. Και έτσι βρέθηκα μπροστά σε ζητήματα διαλεκτικής. My children are speaking dialect. Τα παιδιά μου αναφέρονταν στη διαλεκτική, μιλούσαν για τη διαλεκτική. My answer was, both of you are right. Η απάντησή μου ήταν ότι και οι δύο έχετε δίκιο. To be free is to liberate your country. And to liberate your country, you must be free from inside. Για να είσαι ελεύθερος πρέπει να απελευθερώσεις τη χώρα σου. Και για να απελευθερώσεις τη χώρα σου πρέπει μέσα σου να είσαι ελεύθερος. Then freedom is the most valuable and precious human value. Η πιο πολύτιμη ανθρώπινη αξία είναι η ελευθερία.
It cannot be divided. Δεν μπορεί να διαχωριστεί, δεν μπορεί να κοπεί σε κομμάτια. When there is freedom in Greece, it's for Palestine. Όταν υπάρχει ελευθερία στην Ελλάδα, είναι και ελευθερία για την Παλαιστίνη. When there is freedom in Kurdistan, it's for Palestine. Όταν υπάρχει ελευθερία στο Κουρδιστάν, υπάρχει ελευθερία και για την Παλαιστίνη. When there is freedom for Puerto Rico, there will Όταν υπάρχει ελευθερία στο Πουέρτο Ρίκο, υπάρχει ελευθερία και για την Παλαιστίνη. I think that Nelson Mandela has said our freedom is incomplete until Palestine is free, and this is right. Ο Νέλσον Μαντέλα έχει πει ότι η ελευθερία μας είναι ανολοκλήρωτη μέχρι να απελευθερωθεί και η Παλαιστίνη, και ο Νέλσον Μαντέλα είχε δίκιο. Now we have more than Nelson Mandela in Israeli jails. Έχουμε πολλούς Νέλσον Μαντέλα εμείς φυλακισμένους στις φυλακές του Ισραήλ. More than 33 years in Israeli jails are still Palestinians there. Υπάρχουν φυλακισμένοι Παλαιστίνοι αγωνιστές πάνω από 33 χρόνια. More than 500 spent up till now more than 20 years. 500 από τους φυλακισμένους μας έχουν εκτίσει ήδη, βρίσκονται στη φυλακή ήδη πάνω από 20 χρόνια. For this reason, freedom is so precious. Γι' αυτό είναι τόσο πολύτιμη η ελευθερία. Let's all have one slogan: freedom for everybody in this world. Ας έχουμε ένα κοινό σύνθημα: ελευθερία για όλους σε αυτόν τον κόσμο. Freedom for all the peoples of the world. Για όλους τους λαούς του κόσμου, ελευθερία. Σας ευχαριστώ. Η αντίσταση είναι γένος θηλυκού, όπως και άλλες όμορφες λέξεις: ελευθερία, ανεξαρτησία, αξιοπρέπεια, ελπίδα και πατρίδα. Ευχαριστούμε από καρδιάς τις γυναίκες που τίμησαν με την παρουσία τους στην απόψινή μας εκδήλωση: τη Λεϊλά, τη Φιγγέν, την Ντέμπορα και τη δική μας Μαρίνα. Ευχαριστούμε γιατί μας έδειξαν, μας τίμησαν και μας τόνισαν ότι σε κάποιες γωνιές του πλανήτη που όλο και πληθαίνουν υπάρχουν σπέρματα αντίστασης, ελπίδας, κινήματα των λαών που αγωνίζονται και που μας δίνουν κουράγιο να αγωνιστούμε κι εμείς για το σύνθημα του φεστιβάλ: ελεύθεροι λαοί σε ελεύθερες χώρες. Ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή σας εκ μέρους της εφημερίδας μας Δρόμος της Αριστεράς, εμπνευστή και υποστηρικτή του Festival Resistance. Και θέλουμε και από αυτό το βήμα να σας θυμίσουμε τον αγώνα που χρειάζεται για να κυκλοφορεί μια εφημερίδα σε τέτοιες συνθήκες αντίξωες και δύσκολες. Και θέλουμε να σας καλέσουμε όλους και όλες να στηρίξετε την προσπάθειά μας, να εξακολουθήσει η εφημερίδα μας την ανεξάρτητη φωνή της, το ήθος και το ύφος της, που είναι στήριγμα για όλους τους λαούς που αγωνίζονται για το δίκαιο και για τη ελευθεριά. Η στήριξή σας μπορεί να έχει μορφή ηθική, μπορεί να έχει και μορφή οικονομική. Τους τρόπους μπορείτε να τους ενημερωθείτε από το περίπτερο εκεί που πουλιέται ο δρόμος μας. Και πάλι θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε με χαρά και συγκίνηση, να σας καλέσουμε να συμμετέχετε στις υπόλοιπες εκδηλώσεις, πολιτικές και πολιτιστικές, και να σταθούμε σε αυτό που τόνισε η Λεϊλά. Αν ένας δεν είναι ελεύθερος, δεν μπορούμε να είμαστε ήσυχοι και ελεύθεροι κανένας. Όλοι μαζί, και θα παρακαλούσα έτσι σαν τελευταία στιγμή χαράς και αλληλεγγύης τις ομιλήτριες να έρθουν κοντά μας, να σφίξουμε τα χέρια.
Λέιλα, Φιγγέν, Ντέμπορα, Μαρίζα,